Τι διαδικότητες στα φυτάκια μέσα. Εκεί, αυτό να το δούμε από κοντά. Ωραία γραμμή. Εμένα μου θυμίζει λίγο το Triple Crown. Πολύ καλά πάει. Σαν γραμμή. Τη glory του λίγο. Ναι, σαν γραμμή, έτσι το Triple Crown μου θυμίζει. Πολύ ωραίο. Κύριε, σας χαιρετώ εγώ. Γεια σου, Βαγγελή. Καλή εβδομάδα, θα τα πούμε. Τι. Το μάιλερ που... Δεν το χρησιμοποίησα. Το είδες? Το είδα, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Διαφανές όμως, είναι λίγο διαφανές. Είναι από αυτά και αυτό που μου έχεις δώσει λίγο πιο ανοιχτό, εντάξει. Αλλά είναι ωραίο. Θα δούμε νεράκια. Ναι, νεράκια θα ναι, δούμε. δεν σου το Γιατί είναι πρώτη φορά που αυτό. πέφτει, δεν ήμουν, δεν ξέρω τι γίνεται. Και πού θα τα δούμε τα νεράκια, νομίζω ότι φαίνονται. Δεν φαίνονται. Τι είπα?